Εγώ που λέτε, έχω κάποιες διαφωνίες σε σχέση με το Σύμφωνο Συμβίωσης. Και θέλω να τις καταθέσω, ναι. Το είχα πει και πέρυσι, θα το πω και φέτος. Λοιπόν, έχω ετοιμάσει όλα μου τα χαρτιά για το Σύμφωνο Συμβίωσης. Τα υπέγραψα όλα, πήγα υπογραφές, αστυνομίες και τα λοιπά, ταξιγήθηκα, φιστίκι, όλα έτοιμα. Ένα πράγμα, μου λείπει ένας γκόμενος. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να σας πω ότι έχω να κάνω σεξ, νομίζω, θα σας πω, νομίζω ήταν την περίοδο που ο Καποδίστριας έφερε την πατάτα στην Ελλάδα. Μιλάμε για τρομερά. Βέβαια, έχω βρει τη λύση. Έχω βρει σπουδαία λύση. Έχω μια φίλη μου, την Ελένη. Δεν είναι φίλη, είναι περισσότερο γνωστή, ξέρεις. Είναι από αυτούς τους ανθρώπους που δεν έχεις την άνεση να τους καλέσεις στο σπίτι σου, αλλά ταυτόχρονα δεν θέλεις και να πεθάνουν. Λοιπόν, έχω τη φίλη μου που λέτε την Ελένη, η οποία πήρε μηχάνημα, ξέρετε τώρα γιατί μιλάμε, μεταξύ μας είμαστε τώρα, μια οικογένεια, σουηδικό, λειτουργεί με πλουτόνιο. Παιδιά, το δοκίμασα κι εγώ, αφού πριν το δοκιμάσω μου το δίνει η Ελένη, η φίλη μου, Μελίτα μου λέει, κατενθουσιασμένη. Αφού την πρώτη μέρα, να φανταστείτε, που το χρησιμοποίησε, έσπασε τα δόντια της. Μιλάμε για τρομερό πράγμα.